Καλημέρα. Θα ήθελα να μιλήσουμε για τη σημερινή όψη. Σήμερα είναι 24 Σεπτεμβρίου 2025. Έχουμε μια πολύ μεγάλη ενέργεια λόγω του Άρη, ο οποίος τετραγωνίζεται με τον πλούτονα από το ζώδιο του υδροχόου, με αποτέλεσμα να υπάρχουν εκρηκτικές συμπεριφορές, εκρηκτικές όψεις. Έχουμε και πόλεμο, μην το ξεχνάμε, πολλοί πολέμοι, όλοι κάνουν επίδειξη εξουσίας, οι πολεμικές επιθέσεις και θανάτοι και τραυματισμοί και όλα αυτά είναι εκδικητικές πράξεις λόγω ότι είναι ο Άρης πάνω στο Σκορπιό, δυναμητίζει την ήδη υπάρχουσα κατάσταση. Αυτό το πράγμα όμως σε προσωπικό επίπεδο, αυτή η όψη σε προσωπικό επίπεδο επηρεάζει τον σταθερό σταυρό, όπως είναι οι Σκορπιοί, οι Ταύροι, οι Υδροχόοι και οι Λέοντες. Οπότε λίγο πρέπει να προσέχουν παραπάνω αυτό το χρονικό διάστημα. Είναι του πρώτου δεκαημέρου, αλλά και όσα άτομα και τα άλλα ζώδια, εάν έχουν πλανήτες πάνω στο σταθερό σταυρό, όπως είναι ο Υδροχόος, ο Λέοντας, ο Ταύρος και ο Σκορπιός, μπορεί να επηρεαστούν σε κάποιο τομέα της ζωής τους. Οπότε λίγο προσοχή, αυτό ισχύει μέχρι τις αρχές του επόμενου μήνα. Τώρα, όλη αυτή η ενέργεια και όλα αυτά τα νεύρα που μπορεί κάποιος να έχει, είναι καλύτερα να τα διοχετεύει σε δημιουργικά κανάλια και όχι να κάθεται να τσακώνεται με τον ένα και με τον άλλο ή να επιμένει στις απόψεις και να φθήρεται ψυχολογικά. Επίσης, θα πρέπει λίγο να κόψετε οριστικά. Θα είναι μια ευκαιρία αυτό το χρονικό διάστημα, θα σας δοθεί ευκαιρία να βρείτε επιχειρήματα και δικαιολογίες για να κόψετε από ανθρώπους που είναι τοξικοί προς εσάς. Είτε είναι στον ερωτικό τομέα, είτε είναι σε συνεργασία, είτε είναι οπουδήποτε. Είναι ευκαιρία να σταματήσετε σχέσεις που δεν σας αφήνουν να προχωρήσετε. Σας εύχομαι καλές επιτυχίες και λίγο προσοχή περισσότερο αυτές τις μέρες, γιατί θα είναι αυξημένα τα ατυχήματα και οι λεκτικές συγκρούσεις ή ακόμα, γιατί όχι, μπορεί να έχουμε αυξημένους φόνους ή κάποιες τέλος πάντων όχι τόσο σωστές ενέργειες. Εύχομαι καλές επιτυχίες σε όλους, να προσέχετε.